Ωραία. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Γιατί όταν ψάχνω ακίνητο, να δώσω τη ζήτησή μου σε έναν μόνο μεσίτη. Το λεγόμενο αποκλειστικό. Όταν ένας μεσίτης χειρίζεται αποκλειστικά έναν πελάτη, είναι το μόνο σίγουρο ότι θα κάνει τα πάντα για να σου βρει αυτό που ψάχνεις. Διότι ξέρει ότι ο χρόνος του πρώτα απ' όλα δεν είναι χαμένος. Αντί λοιπόν να κάτσεις εσύ να ψάξεις σε 15.000 πλευρές και 15.000 πόρταλς, να πάρεις τηλέφωνο και να μην ξέρεις αν το ακίνητο υπάρχει, δεν υπάρχει κτλ., ένας μεσίτης θα κάνει αυτή ακριβώς τη δουλειά για σένα. Θα πάρει όλα τα ακίνητα της αγοράς, θα κάνει ένα ραντεβού λοιπόν μαζί σου μία ημέρα να πάει να σου δείξει 7 ακίνητα μέσα στην ίδια μέρα, να τα δεις, να ξεσκαρτάρεις, ακόμη και εσύ, να καταλάβει και από εκεί και πέρα σίγουρα θα γίνει και πιο άμεσα η δουλειά σου, πιο σωστά, δεν θα έχεις χάσει χρόνο και πραγματικά θα σε εμπιστεύεται και ο ίδιος μεσίτης και εσύ θα εμπιστεύεσαι αυτό το μεσίτη ότι θα κάνει σωστά τη δουλειά του.